Γεια σας παιδιά! Επιστρέψαμε μετά από 1 χρόνο. Ελπίζουμε αυτό το βίντεο να είναι τόσο καλό που να άξιζε η υπομονή που μας... Εμείς και ο Μάνος. Ναι, εμείς και ο Μάνος όντως. Και τώρα, ακούστε τι θα κάνουμε σήμερα. Θα ακολουθήσουμε ένα πολύ μυστικό μονοπάτι. Που μόνο εμείς ξέρουμε. Από εκεί, όπως λέει αυτός. Από εκεί είναι ένα πάρα πολύ μυστικό μονοπάτι που ξέρουν μόνο κάποιοι μαλάκες σαν εμάς. Εκεί πέρα παλιά έκαναν οι ιεροτελεστίες, λένε. Μάλλον. Θα πάμε να δεν κοιτάξουμε. Το έχουμε δει ποτέ. Ναι, όντως δεν το έχουμε δει. Υπάρχει περίπτωση να μην έχει και τίποτα. Βρήκαμε έναν χάρτη κάπου σε κάτι τουαλέτες της βρήκαμε. Δεν ξέρουμε αν ισχύουν ή όχι. Ελάτε, παιδιά. Θα φτάσουμε εκεί. Αλλά επειδή είναι πολύ επικίνδυνο και είναι μεγάλος δρόμος. Και λογικά θα είμαστε χωρίς σήμα. Θα σας αφήσω, θα κάνουμε pause και μόλις φτάσουμε θα σας πούμε. Έλα, πάμε. A few moments later. Παιδιά, δεν ξέρετε πώς έχουμε κουραστεί. Ανεβήκαμε όλο αυτό. Όλο αυτό το ανεβήκαμε. Και τώρα σχεδόν φτάναμε. Είναι κάπου εκεί. Έτσι λέει ο χάρτης. Θα πέσω στο τέλος. Έλα, παιδιά. Έλα, κάπου εδώ είναι. Παιδιά, ξεκουραστήκαμε λίγο. Πριν ξεκινήσουμε το βίντεο φτάσαμε. Περπατάγαμε τουλάχιστον 20 λεπτά στην ανηφόρα. Είμαστε κοντά σε ένα άλλο χωριό. Δεν είμαστε σκροκύλιο τώρα. Μπορεί να χαθούμε κιόλας. Ναι, μπορεί να χαθούμε. Αλλά για εσάς το κάνουμε αυτό. Ελπίζω να κάνετε subscribe. Έλα, πάμε να ανακαλύψουμε τα μυστικά της βάσης. Για τα views, ναι, μπορεί να μας τσίμπησαν 3 σκορπιοί, αλλά καλά είμαστε. Καλά, πλάκα κάνω, ρε, πλάκα κάνω. Μη με πιστεύετε. Αν μας τσίμπαγαν 3 σκορπιοί, θα είχαμε πεθάνει. Λοιπόν, αυτό είναι το jump. Ένα βήμα για το Crazy Cringe Vlogs και ένα μεγάλο βήμα για το YouTube. Φτάσαμε, παιδιά. Αυτό, εδώ θα σας επικολλήσουμε μια παλιά φωτογραφία κάποιων παιδιών που είχαν βγάλει. Εδώ μάλλον ήταν αμερικανική στρατιωτική βάση. Ναι, γιατί όπως είδαμε στη φωτογραφία κάπου εδώ ήταν μια αμερικάνικη σημαία. Εδώ είχαν φτιάξει ένα κάθισμα, δεν ξέρω πώς έχει κρατήσει. Και δεν ξέρω αν το χρησιμοποιούσαν και ως τουαλέτα. Δηλαδή μπορούν να σηκώσουν αυτό και να κατουροχέζουν, ξέρω. Και εδώ δεν ξέρω τι κάναν. Έχουμε την αίσθηση, με πέταξε ένα ξύλο ο φίλος μου. Έχουμε την αίσθηση ότι εδώ έκαναν ιεροτελεστίες, κυρίες και κύριοι. Εδώ έκαναν θυσίες Ελλήνων στρατιωτών. Θα το προσπαθήσουμε να δούμε. Αλλά πρώτα, πριν ανοίξουμε το μεγάλο μυστικό. Ναι, βλέπετε εδώ. Εδώ νομίζουμε ότι καθόντουσαν και έριχναν με τα όπλα. Ναι, αφού είναι στρατιώτες, ρε, τι να έκαναν. Ναι, να τα ρίχναν με τα όπλα. Βλέπετε αυτές τις ρήπες. Τι ρήπα εδώ. Έτσι είναι ο κόλος στο βράδυ. Ναι, αλλά είναι και σφαίρες, σίγουρα. Από εδώ, και εδώ πέρα μπορούσαμε να ανέβουμε από εδώ, αλλά δεν είμαστε ντόπιοι. Παλιά εκεί ήταν ένα σπίτι. Παλιά εκεί ήταν ένα σπίτι, βλέπετε αυτό το μπλε. Έχει παντού πέτρες. Ναι, βλέπετε, αυτό δεν ξέρουμε τι είναι. Εδώ είναι το χωριό, αλλά μπορεί να φαίνεται κοντά όλο αυτό. Αλλά είμαστε πολύ μακριά. Είμαστε πολύ ψηλά. Ναι, είμαστε πολύ ψηλά κιόλας. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Όχι, μην τους το δείξουμε ακόμα, suspense. Από εδώ δεν ξέρουμε ποιος πήγαινε. Αλλά μπορεί να πήγαιναν τα μωρά τους. Καλά, όχι, τα μωρά τους δεν πήγαιναν σίγουρα. Ίσως όταν ήταν πολύ κοντά ο εχθρός έμπαιναν εκεί. Μπορεί. Ναι, θα πάμε μια μέρα εκεί να βρούμε θησαυρό στα 100 likes. Ναι. Θα ξαναπάμε. Βλέπετε αυτά τα πλαστικά. Δεν έχω ιδέα τι είναι. Αλήθεια. Άρα κάποιος το έχει ανακαλύψει πριν από εμάς. Ή απλά είναι από τότε, μάλλον. Νομίζω. Πάντως μάγκες, εάν όποιος έχει ανακαλύψει αυτό το μέρος πριν από εμάς να κάνει comment, είναι op. Είναι op. Από εδώ ανέβαιναν κάτι μαλάκες και πέθαιναν. Και εκεί κάτω ήταν τσουλήθρα, επειδή δεν είχαν παιδική χαρά τότε. Και τώρα περιμένετε να σας δείξω και εδώ τι είναι. Επειδή πρέπει να σας δείξουμε όλο το μέρος. Από εδώ δεν είναι τίποτα, απλώς είναι μια μάντρα. Και τώρα, η στιγμή που όλοι σας σίγουρα περιμένατε. Θα ανοίξουμε το μυστικό μέρος, περίμενε. Δεν ξέρουμε τι είναι εκεί κάτω. Μπορεί να βρούμε πολλά πράγματα που δεν θα μας αρέσουν. Και τη μάνα σου. Και τη μάνα μου. Λοιπόν. Παρεπιπτόντως μπορεί να είναι και η μάνα αυτού και η μάνα του άλλου μαλάκα που έχουμε το κανάλι.
Μπορεί να είναι και κόκαλα εκεί μέσα. Μπορεί να είναι κάτι πολύ τρομακτικό. Μπορεί να είναι. Ο Βασίλης. Μπορεί να είναι ένα ρόφημα που σε μετατρέπει στον imposter από το Among Us. Βασίλης, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Σαν τότε στον Βασίλη. Και τώρα μαζί θα το σηκώσουμε σε 3, 2, 1. Στον 7ο ουρανό. What is this? Ο Ιησούς Χριστός. Δεν το πιστεύω, μάγκες. Τράπουλες. Εδώ έχουμε ένα κλειδί. Δεν ξέρουμε τι είναι. Ένα μαχαίρι. Και άλλο κλειδί. Εδώ είναι μια εικόνα του Ιησού Χριστού. Εκεί έχει φωτιά. Πού είναι φωτιά? Ανάβαν φωτιά. Έκαιγαν σίγουρα ανθρώπους εδώ, παιδιά. Μπορεί. Εδώ έχει ένα γράμμα. Θα το διαβάσουμε. Ναι. Λοιπόν, θα σας αφήσω να το διαβάσετε. Και τώρα θα ψάξουμε άλλο λίγο και θα σας ξανασυντονίσω. Επιστρέψαμε. Τι είναι αυτό? Είναι σταύρος. Ανάποδο σταυρό. Τι σημαίνει αυτό? Πείτε στα comments. Με παλιό σκηνή μάλλον. Να το μυρίσω, νομίζω είναι. Όχι, φύγει. Εδώ έχει πλάκα, για να δω. Ακούστε. Παιδιά, στα 300-500 likes το σκάβουμε τον τάφο. Ναι. Και ανακαλύψαμε ότι πάνω στον χάρτη θα σας βάλουμε και εικόνα εδώ τώρα να δείτε. Είχε και κάτι εικόνες που βάραγαν ζώα. Οπότε έχουμε μια θεωρία ότι αυτά εδώ, οι καρέκλες και η σκούπα και αυτό το μεταλλικό εκεί πίσω, ήταν για να βαράνε ζώα. Δεν ξέρω, παιδιά, αλλά αυτό το μέρος είναι πολύ κακό. Καλά, δεν ξέρω αν με τη σκούπα σκουπίζαν τα αίματα, αλλά μπορεί. Και επειδή δεν τελειώσαμε να κοιτάμε. Δεν τελειώσαμε να κοιτάμε εδώ τα μυστικά. Θα κοιτάξουμε τώρα, περιμένετε. Όχι. Λοιπόν, παιδιά, επιστρέψαμε. Θα τα σηκώσουμε αυτή. Βαριά. Θα καταρρεύσει όλο, πρέπει να το σηκώσουμε. Λοιπόν, παιδιά, δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Θα το σηκώσουμε και μετά θα επιστρέψουμε. Περιμένετε. Λοιπόν, το σηκώσαμε, αυτός ο πολύ δυνατός φίλος μου. Εδώ έχουμε και άλλα πράγματα και φοβάμαι να το κουμπίσω γιατί μπορεί να πεθάνω. Εδώ έχουμε μια εικόνα, ένα κλειδί. Λοιπόν, μπορεί να ανοίγει την άλλη. Σε 200 likes θα πάρουμε αυτό το κλειδί. Μυστική είσοδο στον τάφο. Μπορεί. Ναι. Λοιπόν, στα 200 likes θα πάρουμε αυτό το κλειδί και θα ψάξουμε που οδηγεί. Εντάξει. Μπορεί και στον κόλλο μου. Έχουμε μια πολιτική ταινία. Εδώ η εικόνα του Χριστού από το Athens Bookstore. Δεν ξέρω που το βρήκαν. Νομίζω είναι καινούριο αυτό. Επειδή όπως είπαμε, το είχαν βρει και άλλοι πριν από εμάς. Μάλλον. Ωραία, δεν νομίζω να έχει κάτι άλλο. Σίγουρα θα έχει κανένα σκορπιό εκεί μέσα. Οπότε θα το κλείσουμε. Λοιπόν. Αυτό ήταν το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Τώρα ξέρετε τι πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να κάνουμε όλη τη διαδρομή πίσω στο χωριό μας. Πρέπει να κάνετε like για να μας βοηθήσετε. Κάντε like. Μπορεί να χαθούμε. Δεν έχουμε σήμα εδώ καθόλου. Ναι, όντως. Οπότε pray for us. Λοιπόν. Ναι. Αυτό ήταν όλο το. Subscribe το μυστικό μέρος. Subscribe, καμπανάκι, like, comment. Και κάντε και share στους φίλους σας. Και share στους φίλους σας. Bye, μάγκες, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.